Τώρα σβήσε και το πόσο πάμε. Εντάξει, χωρίς τα θες. Δεν έχει τίποτα άλλο να φάω. Θα φάω όλα. Για δεν θα έχει τίποτα άλλο. Το σαλάμι το φάγες όλο ή? Σαλάμι δεν το φάω. Τέντος. Βρωμιάρι. Γιατί ρε. Το δικό σου είναι. Λέει Παντελεήμονα στα πάνω. Έκατσα να το τσεκάρω. Παντελεήμονας. Παλαιαλής. Ο Ντέλλας. Πάμε. Δεν το έχω. Ο Μπρατσαράς. Δεν θα πάω. Πάτε κάνουμε. Άντε, γεια.